Κατώτερη των προσδοκιών των επαγγελματιών του τουρισμού, η παράταση της φετινής σεζόν, καθώς ο Σεπτέμβριος και οι πρώτες ημέρες του Οκτωβρίου, φαίνεται πως αν μη τι άλλο σε ό,τι αφορά στην επισκεψιμότητα, κινήθηκαν υποτονικά στην Καλαμάτα. Μετά από ένα καλοκαίρι, το οποίο δεν ήταν ίσως το καλύτερο που θα περιμέναμε, ακολούθησε ο Σεπτέμβρης. Εκεί βοήθησε αρκετά ο συνεδριακός τουρισμός το Σεπτέμβρη. Μέχρι τις 15 περίπου του μήνα, μέχρι την έναρξη των σχολείων, υπήρχε και τουρισμός. Απλά στη συνέχεια τη σκητάλη, όπως πάντα, να λαμβάνουν τα συνέδρια, οι εταιρικές εκδηλώσεις, τα εταιρικά meetings και τα ταξίδια, τα πιο θεματικά. Ήταν καλό ο Σεπτέμβριος, έκλεισε καλά. Ο Οκτώβριος σαφώς είναι πιο ήσυχος μήνας και επίσης πιο ήσυχα τα πράγματα θα είναι το Νοέμβριο. Δεν μπορούμε να πούμε ότι παρατηρήσαμε ιδιαίτερη επιμήκυνση της τουριστικής περίοδου. Είχαμε στο ενδιάμεσο βέβαια και τις εκλογές, που σαν γεγονός σίγουρα έφερε κόσμο στη Μεσσηνή, αλλά ταυτόχρονα και δεν επέτρεψε ίσως την διοργάνωση κάποιων άλλων εκδηλώσεων, οπότε ήταν σχετικά ήσυχα, όχι από τους καλύτερους Οκτώβριδες που είχαμε μέχρι τώρα. Δεν ήταν ένα τόσο καλό καλοκαίρι. Στηριχθήκαμε περισσότερο σε εγχώριο τουρισμό και λιγότερο σε τουρισμό εισερχόμενο. Άλλωστε φαίνεται αυτό και από τα αποτελέσματα του αεροδρομίου Καλαμάτας. Όσο αφορά το Σεπτέμβρη, ο Σεπτέμβρης ήρθε με την κεκτημένη ταχύτητα οι πρώτες ημέρες του Αυγούστου και κάποια συνέδρια που έγιναν στην Καλαμάτα. Κατά τα άλλα, οι καθημερινές δεν είχαν ιδιαίτερο ενδιαφέρον παρά μόνο κάποια Σαββατοκύριακα. Ο Οκτώβρης είναι κάτι που μας δυσκολεύει. Και μας δυσκόλεψε αρκετά λόγω και των περιφερειακών και των δημοτικών εκλογών. Γενικά η χρονιά δεν σκιαγραφείται και πάρα πολύ ωραία σε επίπεδα πληρότητας, σε επίπεδα κατανάλωσης και σε επίπεδα εξωστρέφειας που θα έπρεπε να έχει και το αεροδρόμιο Καλαμάτας. Άλλωστε είναι και ένα πάγιο αίτημα, όχι μόνο πλέον του δικού μας κλάδου του ξενοδοχειακού, αλλά και όλου του εμπορικού κόσμου της Καλαμάτας που έχει αρχίσει να το βλέπει και να το αισθάνεται αυτό. Μην ξεχνάμε ότι περισσότερο επισκέπτες στην πόλη σημαίνει και αύξηση του καταναλωτικού κοινού. Επηρεάζει λοιπόν άμεσα όλους μας. Και ειδικά αυτούς τους δύσκολους μήνες, οι ξενοδόχοι αλλά και όλοι όσοι δραστηριοποιούνται με τον ευρύ αυτό κλάδο έχουν ανάγκη από την αύξηση της επισκεψιμότητας. Σίγουρα τους μήνες αυτούς πρέπει από μόνοι μας, είτε ιδιωτικά είτε συλλογικά και μέσω των φορέων, πρέπει λίγο να τους σπρώξουμε αυτό που λέμε. Δηλαδή, σίγουρα κάποια τριήμερα θα υπάρχει προσέλευση, σίγουρα κάποιες διοργανώσεις προσελκύουν κόσμο, αλλά είναι μήνες που παραδοσιακά ο κόσμος δεν ταξιδεύει ιδιαίτερα. Περιμένουμε τις γιορτές των Χριστουγέννων που και πάλι Καλαμάτα δεν αποτελεί αμιγώς χειμερινό και χριστουγεννιάτικο προορισμό, οπότε εκεί πρέπει λίγο να έχουμε δελεαστικά πακέτα προσφορών, πρέπει λίγο να το πιέσουμε περισσότερο για να καταφέρουμε να έχουμε κόσμο. Η Καλαμάτα ουσιαστικά έχει σχολικό τουρισμό, Μάρτιο-Απρίλη, μετά υπάρχει μια μεγάλη καθίζηση. Τα ξενοδοχεία όμως και αυτά που δουλεύουν για την θερινή περίοδο πρέπει να παραμένουν ανοιχτά ώστε να μπορούμε να προσελκύουμε το προσωπικό που χρειάζεται για να δουλέψουμε. Αμέσως μετά έχουμε το τριήμερο του Πάσχα, το τριήμερο του Αγίου Πνεύματος και προχωράμε στο άλλο κομμάτι του τουρισμού, το οποίο είναι ο μαζικός τουρισμός του ήλιος, θάλασσα, άμμος, χωριάτικη σαλάτα, Ιούλιος και Αύγουστος. Μετά κατέρχεται πάλι η κίνηση και έχουμε και το συνεδριακό τουρισμό του Σεπτεμβρίου. Η ανάγκη οι φορείς να βοηθήσουν καταλυτικά στην ανάπτυξη του θεματικού τουρισμού, κάτι περισσότερο από επιτακτική. Σίγουρα χρειαζόμαστε τη στήριξη του Δήμου, της Περιφέρειας. Τώρα έχουμε και καινούργια δεδομένα, ειδικά στην περιφέρεια. Χρειαζόμαστε στήριξη, διοργανώσεις αυτές και την προβολή σίγουρα της Πελοποννήσου και της Μεσσηνίας. Μας ανησύχησε και η εξέλιξη του αεροδρομίου που παραλίγο να διακοπεί η σύνδεση Καλαμάτας-Θεσσαλονίκης. Δύο απομακρυσμένες γεωγραφικά περιοχές ερχόντουσαν σε εγκύτητα. Ευτυχώς όμως η ενημέρωση που έχουμε είναι ότι θα παραμείνει αυτή η γραμμή και πρέπει να δώσουμε μια εμφαζική, διότι ο καιρός καλά κρατεί και μας βοηθάει. Όμως, μιας και στηριζόμαστε περισσότερο, η Καλαμάτα κατά 70% στηρίζεται σε εγχώριο τουρισμό. Ο εγχώριος τουρισμός από Σεπτέμβρη και μετά αρχίζει και κάμπτεται, μιας και όλοι πάνε στις δουλειές τους και οι οικογένειες που μας επισκέπτονται έχουν και τα παιδιά που πάνε στο σχολείο. Θα πρέπει οπωσδήποτε να δούμε τι θα γίνει με το θέμα του αεροδρομίου, ώστε να μπορέσουμε να προσελκύσουμε περισσότερο εισερχόμενο τουρισμό εδώ. Για να μπορέσουμε να επιμηκύνουμε και τη σεζόν. Αλλιώς δεν υπάρχει κάτι άλλο προς αυτήν την κατεύθυνση.